για άλλη μια φορά, για άλλη μια χρονιά. Μια χαρά, εξαιρετική. Πέρασα πολύ ωραία. Ήταν γενικά πολύ δυνατό κόνσεπτ, ήταν πολύ καλή φωτογράφηση, ήταν καλές συνθήκες. Δεν υπήρχε πρόβλημα με τον καιρό, ήταν φοβερή συνεργασία γενικά από όλα τα παιδιά. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Ο φωτογράφος ήταν εκπληκτικός, κατά τη δική μου άποψη. Παρακαλώ. Κάτι. Πώς σας φάνηκε η φωτογράφηση? Πολύ καλή. Λίγο κουραστική, αλλά πολύ καλή. Εσάς? Πολλά φλιπά. Μας είναι σχετικά περιορισμένος, δηλαδή μέσα στο πρώτο δεκαήμερο Σεπτεμβρίου πρέπει σχετικά όλα να κλείσουν σχεδόν όλες οι ομάδες, οι φωτογράφοι, οι δημιουργίες και όλα αυτά και να ξεκινήσετε να έρθετε σε επαφή για να δουλέψετε το κόστη. Θέλω να σου πω ότι πέρσι το κόστη πραγματικά φαινόταν πάρα πολύ δύσκολο όταν πρωτοδοκιμώθηκε. Τελικά έγινε. Και βγήκε και πάρα πολύ καλό. Δηλαδή μπορώ να πω ότι αυτό το κόστη μας βοηθάει να κάνουμε αυτό. Είσαι και πολύ καλό, αρκετά μεγάλη επιτυχία. Δηλαδή βλέποντας φωτογραφίες τώρα αυτή τη στιγμή, έχοντας επιλέξει ίσως τις τελικές για την έκθεση, θα ήθελες κάτι διαφορετικό? Δεν μπορείς να το επιλέξεις τώρα το διαφορετικό. Το διαφορετικό είναι εκείνη τη στιγμή πώς θα συνθέσεις το κάδρο. Τώρα μετά μπορεί να ρίξεις το θέλεις. Είχες κάποιους περιορισμούς όσον αφορά αυτό που θα θες να πιάσεις ή όχι? Ήθελα να κάνω ένα συνδυασμό με αυτό με τον τρόπο που έβλεπα εγώ το ζευγάρι, με αυτό που θέλαμε να αποδώσουμε. Ήθελα περισσότερο να είναι αντικείμενα και τα δύο μέλη του ζευγαριού. Επιθυμούμε ο θεατής όταν δει τη φωτογραφία να αντιληφθεί το σώμα του αντρικό σαν μέρος του δωματίου. Πέναγε ο κόσμος βασικά
γελάγανε, φωνάζανε, άλλοι δεν περνάγανε γιατί δεν θέλανε να δουν αυτά που ήμουν εγώ επειδή ήμουν γυμνός, ντροπόντουσαν, ανήλικος κόσμος όπως λέει και άντρα. Θα έχεις πρόβλημα να το ξανακάνεις? Όχι, ούτε και τότε που το έκανα πάλι δεν είχα πρόβλημα. Δεν αισθάνθηκες κάποια ντροπή, κάποια μηχανία στην αρχή ίσως? Όχι, καμία. Απολύτως. Ο παρτενέρ σου, τι ακριβώς έκανε? Το αντικείμενο, θα μπορούσα να πω. Και πώς τον χρησιμοποίησες? Σαν αντικείμενο. Όχι του πόθου, ξέρεις. Ήταν το στήριγμά μου σε διάφορες πόζες. Οπότε τον αντιμετώπισα σε στήριγμα. Το γεγονός ότι ήταν με ένα στριγκάκι μόνο σε προβλημάτισε? Όχι. Σε ενθουσίασε? Εντάξει, καλά ήταν. Ουσιαστικά η κοπέλα του ζευγαριού είναι αυτή που κάνει το κομμάτι. She holds the secrets barely. I know